Τώρα μπορείς να πεις. Λοιπόν, μιλάμε για αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Βοήθειά μας. Νεύρο δεν έχει. Έλα, πες το τώρα. Συστατικά. Τα συστατικά τι περιέχει? Έχει μέσα ζαρκάδι, Δυνατά. ελάφι, αγριγούρνο. Μιλάμε για το λουκάνικο τώρα, έτσι, χωρίς νεύρο όμως. Ζαρκάδι από τη Ροδόπη, ελάφι από πού? Λοιπόν, είναι όλα από την περιοχή της Καβάλας και της Από την περιοχή της Καβάλας είναι βέβαια. Καβάλα δράμα περιοχή. Καβάλα. Έτσι. Δεν βλέπουμε. Ζαρκάδι, ελάφι. Ο Sonic Pack δεν ήρθε σήμερα, οπότε είναι από Καβάλα. Α, μπράβο. Αυτό μας το Είναι εγγυημένο. Μας δώσετε τώρα να στείλουμε την Καβάλα. Από τη Χρυσούπολη συγκεκριμένα. Στο πουλί. Λοιπόν, να το βάλουμε για ένα μεζάκι τώρα. Και το κουβάει σε ο καημένος το βρε τρέχοντας. Δεν ψηφίζει τον δρόμο. Να τον ευχαριστήσουμε Χρόνια. Και τον Στέλιο. Τον ευχαριστήσαμε γιατί του τιμήσαμε δεόντως. Ωραία. Εδώ κλείνει, τελειώνει αυτό το βίντεο και πάμε για το επόμενο μετά.